για μια συνέντευξη τύπου. Αφορμή είναι το θέμα με τα δέσποτα που δημιουργήθηκε. Θα κάνει μια παρουσίαση ο Δήμαρχος και συνέχεια θα ακολουθήσει, θα τοποθετηθεί και ο κύριος Ναμπάλης για το ζήτημα που έχει προκύψει. Λοιπόν, σας καλωσορίζω κι εγώ σε μια πρώτη συνέντευξη με συγκεκριμένο θέμα, όχι χωρίς θέμα. Πρώτη φορά βρισκόμαστε έτσι όλοι οι δημοσιογράφοι και εγώ και οι συνεργάτες μου. Και ξαναλέω ότι το θέμα της συζήτησής μας είναι τα αδέσποτα στην επικράτεια του Δήμου Αλεξανδρίας. Κάνοντας λίγο μια αναδρομή στο παρελθόν, θα σας θυμίσω ότι το Σεπτέμβριο του 2014, ο Σεπτέμβριος του 2014 ήταν ο πρώτος μήνας διοίκησης της ώρας ευθύνης. Εκείνο που κυρίως είδαμε τον καιρό εκείνο, πέραν των άλλων προβλημάτων τα οποία είχαμε διαπιστώσει προπολού, ήταν και το ζήτημα των αδέσποτων, των ζώων δηλαδή που περιφέρονται ανεξέλεγκτα στην επικράτεια του Δήμου και η τάση, η διαρκώς αυξητική τάση του αριθμού των ζώων μας έβαλε στη διαδικασία του να αντιμετωπίσουμε αυτό το ζήτημα. Πολύ γρήγορα και με, θεωρώ, αποτελεσματικούς τρόπους μπήκαμε στη διαδικασία να λύσουμε αυτό το πρόβλημα. Το πρώτο που κάναμε ήταν να δημιουργήσουμε ένα κέντρο φιλοξενίας αδέσποτων ζώων. Η περιοχή αυτή ήταν στα παλιά σφαγεία του Δήμου Αλεξανδρίας και αποφασίσαμε εκεί να συγκεντρώσουμε αριθμό αδέσποτων ζώων με στόχο και σκοπό να αποσυμφορήσουμε τα σημεία της πόλης τα οποία διαπιστώναμε ότι εκεί συγκεντρώνονται τα ζώα αυτά και δημιουργούν πρόβλημα στους δημότες. Δημιουργούν πρόβλημα κυρίως όμως στα παιδιά, πρόβλημα στα σχολεία, στις πλατείες, στα καταστήματα και στους ενήλικες βεβαίως, αναλόγως της διάθεσης των ζώων. Αμέσως και πολύ γρήγορα διαμορφώσαμε το χώρο με τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε να μπορεί να φιλοξενεί τα αδέσποτα ζώα και ποιος είναι αυτός ο τρόπος. Κατασκευάστηκαν κάποια κλουβιά που πληρούσαν κατ' εμάς και πληρούν και σήμερα τις προδιαγραφές. Υδροδοτήθηκε ο χώρος, σε διάφορα σημεία τσιμενταρίστηκε, ούτως ώστε να είναι σε πρώτη φάση ανεκτό και καλό το επίπεδο ζωής των ζώων. Στην πορεία ήρθαμε σε συνεργασία με κτηνιατρικές υπηρεσίες, με ανθρώπους που γνώριζαν τη διαχείριση των ζώων σε αυτό το επίπεδο. Συνεργαστήκαμε και θεωρώ πως πετύχαμε ένα αποτέλεσμα μέχρι σήμερα διαρκώς αυξανωμένων προσπαθειών του να έχουμε αποσυμφορήσει την πόλη και τα χωριά από τα αδέσποτα, αλλά και το επίπεδο ζωής των αδέσποτων, όπως είπα προηγουμένως, να είναι ικανοποιητικό. Δαπανήθηκαν χρήματα, το ύψος των οποίων είναι περίπου στις 68.000. Εσφαλμένα, κατά την άποψή μου, από κάποια σχόλια δημιουργήθηκε η εντύπωση ότι τα χρήματα αυτά ήταν ειδικευμένα, δηλαδή ονοματισμένα, ότι επρόκειτο να πάνε για την αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος. Η αλήθεια είναι πως τα χρήματα αυτά είναι από ίδιους πόρους. Θα μπορούσαν βεβαίως να χρησιμοποιηθούν οπουδήποτε αλλού, θα μπορούσαν να υποστηρίξουν οποιασδήποτε δομές που έχουν αναφορά τον άνθρωπο. Θεωρώντας όμως ότι και το πρόβλημα των αδέσποτων είναι τέτοιο, μπήκαμε στη διαδικασία και δαπανίσαμε αυτά τα χρήματα κατασκευαστικά, ιατρικά, για να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα. Τον τελευταίο καιρό
ανέκυψε ένα ζήτημα, κάποιες φωτογραφίες, κάποια βίντεο, φέραν το θέμα πάλι στην επικαιρότητα. Και μέσα από αυτά τα σχόλια και τα δημοσιεύματα, κλήθηκε η Δημοτική Αρχή να πάρει θέση και να ξεκαθαρίσει μάλλον τη θέση της στον καλύτερο βαθμό. Αναφέρθηκα προηγουμένως στο οικονομικό, το οποίο για μας είναι πρώτιστο ζήτημα, ότι τα χρήματα δεν είναι ειδικευμένα, είναι από ίδιους πόρους, και για τη δαπάνη και του τελευταίου ευρώ, του τελευταίου χρηματικού ποσού, υπάρχουν αποδεικτικά, τα οποία θα σας τα καταθέσει ο Δήμαρχος στη συνέχεια, για να διαπιστωθεί και να γίνει ξεκάθαρο στον κόσμο ότι όλες οι δαπάνες είναι νόμιμες και εγκεκριμένες στο 99,9% από την Επίτροπο, πλην των ποσών που δεν χρειαζόταν να πάνε στην Επίτροπο. Άρα δεν τίθεται κανένα θέμα διασπάθησης δημοσίου χρήματος. Το δεύτερο ζήτημα είναι, έγινε σωστά η δουλειά μέσα στο χώρο φύλαξης των αδέσποτων ζώων? Εμείς φροντίσαμε και πήραμε έναν άνθρωπο ο οποίος ασχολείται με αυτό, ασχολείται με την περισυλλογή, ασχολείται με το τάισμα, ασχολείται με την υδροδότηση, με τον καθαρισμό του χώρου, και αυτό ήταν μια δαπάνη αρκετά σημαντική μέσα στο ποσό των 70.000, που και αυτό απέδωσε και αυτό μας βοήθησε στην αντιμετώπιση του προβλήματος. Κατά τη διάρκεια του 2015 προέκυψε η επίσκεψη την ιατρικής υπηρεσίας της Αντιπεριφέρειας Συμμαθίας. Εκεί υπάρχει μία έκθεση, η οποία επίσης θα σας κατατεθεί, και θα δείτε την άποψη αυτής της υπηρεσίας, η οποία βάζει τα πράγματα στη θέση τους και λέει, κάνει τις προτάσεις της βέβαια για βελτίωση, αλλά επί της ουσίας διαπιστώνει ότι αρκετά πράγματα είναι πάρα πολύ καλά σε αυτό το χώρο. Πριν 10 μέρες περίπου, ή 8, δεν θυμάμαι ακριβώς πότε, η ίδια υπηρεσία επισκέφθηκε το χώρο. Για ακόμη μια φορά η ίδια υπηρεσία διαπιστώνει ότι ο χώρος πληρεί όλες τις καλές προϋποθέσεις για να φιλοξενεί τα ζώα, λαμβανομένου βεβαίως υπόψη των δυνατοτήτων που έχει ο Δήμος για να αντιμετωπίσει ένα τέτοιο ζήτημα. Αλλά όπως και να έχει το θέμα, η κτηνιατρική υπηρεσία διαβεβαιώνει ότι τα πράγματα είναι πολύ καλά εκεί μέσα. Σήμερα εγώ και ο Αντιδήμαρχος επισκεφθήκαμε τον εισαγγελέα εξαιτίας μιας καταγγελίας που έγινε στις προηγούμενες μέρες. Εκεί συναντήσαμε, για μας εντελώς τυχαία, εγώ δεν το γνώριζα ότι θα βρίσκονται εκεί, και εκπρόσωποι των φιλόζων. Έγινε μια διαλογική συζήτηση, θεωρώ αρκετά επικοδομητική. Ο κύριος εισαγγελέας απίθυνε και προς εμάς και προς τους φιλόζους κάποιες νουθεσίες και κάποιες συμβουλές, αλλά έκανε και κάποιες υποδείξεις. Είπε πως ότι καταρχάς Δήμος και φιλοζωικά σωματεία πρέπει να είναι σε αρμονική συνεργασία, κάτι που εμείς το επιδιώκουμε έτσι κι αλλιώς, και ότι θα πρέπει να συνεννοούμεθα για την αντιμετώπιση αυτών των ζητημάτων. Στον Δήμαρχο και στον Αντιδήμαρχο, ο εισαγγελέας είπε ότι κάνετε ό,τι είναι δυνατόν για τα πράγματα να είναι εκεί όσο μπορεί καλύτερα, αντιλαμβανόμενος και ο ίδιος ότι δεν μπορεί να είναι τέλεια, γιατί οι πόροι είναι τέτοιοι, τα χρήματα είναι τέτοια που δεν μπορούν να κάνουν το ιδανικό όσον αφορά την προστασία των ζώων. Και στους φιλόζωους είπε ότι και εσείς πρέπει να μην είστε υπερβολικοί, και εσείς πρέπει να είστε συνεργάσιμοι. Έχουμε καταγγελίες που όταν τα αδέσποτα δεν συμμαζεύονται ή δεν περιορίζονται ή δεν γίνεται αυτό που πρέπει να γίνεται, έχουμε καταγγελίες από τον κόσμο, επισκέψεις, διαμαρτυρίες κτλ. Στο διατάφτα, για να μπει ο Αντιδήμαρχος στη διαδικασία να εξειδικεύσει λίγο τα πράγματα ως προς τις δαπάνες και ως προς τις αποφάσεις και υποδείξεις της κτηνιατρικής υπηρεσίας, θέλω να πω ως Δήμαρχος ότι είμαι ικανοποιημένος. Θα ήθελα βεβαίως τα πράγματα να είναι καλύτερα. Είμαι ικανοποιημένος με το πώς
η δική μας υπηρεσία αντιμετώπισε το θέμα. Επαναλαμβάνω ότι πολλά ακόμη πρέπει να γίνουν, ιδιαίτερη προσοχή πρέπει να δείξουμε σε αυτόν τον τομέα, αλλά πάντα θα πρέπει όλοι οι εμπλεκόμενοι φορείς από τη μία να θέτουν τα αιτήματα και τις ανάγκες της προστασίας των ζώων των αδέσποτων, από την άλλη όμως, για να είμαστε πραγματιστές, πρέπει να αντιπαραθέτουμε πάντα το ποιες είναι οι δυνατότητες και ποιες είναι κυρίως οι οικονομικές δυνατότητες, ούτως ώστε να αντιμετωπιστεί έτσι όπως πρέπει το θέμα. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους συνεργάτες για την προσπάθεια που έκαναν προς αυτή την κατεύθυνση, να ευχαριστήσω εσάς που είστε εδώ για να μεταδώσετε και να κοινωνήσετε στον κόσμο όλα όσα συνέβησαν και όλα όσα σας είπαμε και θα σας πούμε βέβαια ακόμη. Και να σας διαβεβαιώσω ότι η προσπάθειά μας θα συνεχιστεί προς αυτήν την κατεύθυνση, ούτως ώστε το πρόβλημα να εξομαλυνθεί και η φυλόζωη να είναι ικανοποιημένη και τα ζώα να έχουν καλές συνθήκες διαβίωσης εκεί πέρα μέσα, αλλά και να φαίνεται ότι ο Δήμος πραγματικά ενέσκυψε στο πρόβλημα και το αντιμετωπίζει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, πάντα με βάση τις δυνατότητες που έχει. Θα σας πει ο Αντιδήμαρχος τώρα τα δικά του εξειδικευμένα στοιχεία. Εγώ σας ευχαριστώ. Εγώ θα ήθελα, ξεκινώντας, να απευθώ σε όλους μηδενός ξερουμένου και να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας στον χώρο του προσωρινού χώρου φύλαξης αδέσποτων ζώων, που τον επισκέφθηκαν τα παιδιά, οι μαθητές μαζί με τους καθηγητές του ΕΠΑΛ και περάσαμε όλοι μαζί ένα ευχάριστο πρωινό, βλέποντας από κοντά όλοι τις συνθήκες διαβίωσης των ζώων από εκεί και όπως το είπα και πριν, μηδενός ξερουμένου και σας ευχαριστώ γι' αυτό. Μπαίνοντας στο θέμα, νομίζω ότι ο πολιτικής πλευράς, ο οποίος δήμαρχος το ανέλησε, είπε ότι ήταν θέμα πολιτικής βούλησης σημερινής διοίκησης να μπει στη λογική του να συνυπάρχουν οι δημότες μαζί με τα αδέσποτα ζώα και γενικά με τα ζώα και όχι να μπούμε σε άλλες λογικές άλλων δήμων. Άρα με το καλημέρα σημερινή διοίκηση, η διοίκηση έσκυψε πάνω στο πρόβλημα και προσπάθησε να δώσει λύσεις προς αυτή την κατεύθυνση. Ξεκινώντας, κάνοντας το χώρο προσωρινής φύλαξης αδέσποτων ζώων, που έγινε με απόλυτα σύνομες και νόμιμες διαδικασίες, ήταν μια διαδικασία με έναν άδοχο εργολάβο και έγιναν όλα τα προβλεπόμενα όπως ορίζει ο νόμος, ώστε να αποπερατωθεί και να ολοκληρωθεί και το έργο, πληρώντας τις προδιαγραφές του νόμου που λέει για συγκεκριμένα πράγματα για την καλή ευζωία και υγιεινή των ζώων στον χώρο προσωρινού, τον προσωρινό φύλαξη αδέσποτων ζώων. Άρα πληρούνταν όλες οι προποθέσεις και πληρούνται οι διαστάσεις των κλουβιών, η παροχή νερού, οι παροχές αποχέτευσης κτλ. Όπως αυτά προβλέπει ο νόμος. Συνεχίζοντας, προέκυψε η ανάγκη να μπούμε και στη λογική, γιατί είχαμε πολλές καταγγελίες και πολλές επιθέσεις ζώων σε δημότες μας, που μετά από μια επίθεση ζώου σε κάποιον δημότη, αυτός οδηγείται στο νοσοκομείο και εκεί εκδίδεται ένα χαρτί παρακολούθησης του ζώου. Προέκυψε λοιπόν η ανάγκη, μιας και ο Δήμος έχει την αρμοδιότητα, αυτό το ζώο να παρακολουθείται για κάποιο χρονικό διάστημα μέσα σε ένα συγκεκριμένο χώρο. Άρα προέκυψε η ανάγκη να προχωρήσουμε σε μια σύμβαση καθόλου ανώνυμα και όπως επιβάλλει ο νόμος, μια σύμβαση έργου με έναν εργολάβο ο οποίος θα κάνει την περισυλλογή πρωτίστως των ζώων που επιτίθενται σε ανθρώπους, να τα οδηγεί σε ένα χώρο συγκεκριμένο όπως ήταν ο χώρος προσωρινής φύλαξης αδέσποτων ζώων και εκεί να πληρούνται όλες οι άλλες κανόνες υγιεινής κτλ. Που είπαμε πριν. Έτσι προέκυψε και η ανάγκη να πάρουμε έναν άνθρωπο με ένα αυτοκίνητο εξειδικευμένο, όπως ορίζει ο νόμος, με ένα πτυχίο μετά από κάποιο σεμινάριο που πέρασε, ώστε να γίνει εκπαιδευτής για να πληρεί τις προϋποθέσεις. Το επόμενο βήμα ήταν, όπως πάλι επιβάλλει και θα αναφερθώ πολλές φορές και θα επικαλεστώ τον νόμο, γιατί πιστεύω ότι αυτό το ηθικό πλεονέκτημα της σημερινής διοίκησης, στο ότι όλα τα κάνει νομίμως και με απόλυτη διαφάνεια, δεν πρέπει κανένας να το βάλει στην άκρη, αλλά κυρίως εμείς, η Δημοτική Αρχή, πρωτίστως ο Δήμαρχος, το έχουμε σημαία, γιατί ήταν σημαία και προεκλογικά και συνεχίζουμε να έχουμε αυτό το ηθικό πλεονέκτημα, γιατί κάνουμε όλα τα απαραίτητα όπως προβλέπει η νομοθεσία. Πάλι είχαμε τον ανάδοχο, μετά από διαδικασία η οποία έγινε, είχαμε τον ανάδοχο κτηνίατρο, ο οποίος ήταν σε ετήσια βάση, είχε την συμβατική υποχρέωση να κάνει τους εμβολιασμούς, τις στηρώσεις,
αλλά όχι να μένει μόνο εκεί, να προχωράει και σε αποθεραπεία διάφορων ασθενειών που προκύπτουν στα ζώα. Η συνεργασία μας ήταν άψογη, υπάρχουν και οι ανάλογες εκθέσεις που πιστοποιούν όλα αυτά. Τα ζώα φυσικά χρειαζόταν και τις τροφές τους, προχωρήσαμε και εκεί σε μια αγορά ζωοτροφών και καλύψαμε πλέον όλο το φάσμα των αναγκών των ζώων μέσα σε εκείνο το προσωρινό χώρο φύλαξα αδέσποτων ζώων που φιλοξενεί 12 σκυλιά, έχει 12 κλουβιά. Στη συνέχεια, η εποπτεύουσα αρχή του προσωρινού αυτού χώρου φύλαξα αδέσποτων ζώων είναι η κτηνιατρική υπηρεσία που υπάγεται στην περιφέρεια και στην αντιπεριφέρεια νομού Ημαθίας. Σε ανύποπτο χρόνο, η κτηνιατρική υπηρεσία κάνει κάποιους εφόδους, κάποιους ελέγχους στον χώρο προσωρινής φύλαξης. Στις 20 Μαΐου του 2005 υπήρξε αυτή η επίσκεψη που τα βρήκανε κατά κοινή τους ομολογία και βάζοντας την υπογραφή τους σε επίσημα έγγραφα, καλώς καμωμένα όλα, δηλαδή πληρείται η ευζοία και η υγιεινή των ζώων, αλλά οφείλουμε να κινηθούμε ταχύτατα και να εκδώσουμε άδεια είδηση στο συγκεκριμένο χώρο. Την παραπροηγούμενη Πέμπτη, δηλαδή πριν την ανάρτηση με εκείνων των φωτογραφιών που έγινε πριν 4 μέρες, ξαναήρθε η κτηνιατρική υπηρεσία, έκανε ξανά έλεγχο στον χώρο προσωρινής φύλαξης και εκεί διαπίστωσε πάλι ότι υπάρχει ευζοία και καλή υγιεινή των ζώων, όπως πάλι υπάρχουν εκθέσεις και θα σας δοθούν στο τέλος όλα τα στοιχεία για να τα έχετε. Άρα, εκτίμησή μας είναι ότι κάναμε στο μέτρο του δυνατόν ό,τι μπορούσαμε για να μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα, να μειώσουμε το πρόβλημα αυτό που το οποίο είχαν οι δημότες, κάνοντας την περισυλλογή και όλα τα υπόλοιπα που σας ανέφερα πριν, δίνοντας έτσι λύση ή μειώνοντας το πρόβλημα αυτό που υπήρχε έξω στην κοινωνία της Αλεξάνδειας. Πάντα όμως έχοντας σαν γνώμονα πρωτίστως να συνυπάρχει ο άνθρωπος μαζί με τα ζώα, μαζί με τα αδέσποτα ζώα και όχι μπαίνοντας σε άλλες λογικές, γιατί αυτές δεν αρμόζουν στη σημερινή διοίκηση. Για όλα αυτά που σας ανέφερα, θα υπάρχει φάκελος τον οποίο θα σας μοιραστεί, θα τα πάρετε με όλη τη διαδικασία, με όλες τις δαπάνες, με όλες τις αποφάσεις του ελεκτικού συνεδρίου για το οποίο πληρώθηκε και τον τελευταίο ευρώ, με τις κτηνιατρικές εκθέσεις, συγγνώμη, με τις συμβάσεις του ανάδοχου κτηνίατρου και με τη σύμβαση που έχουμε το ζωοκόμο που κάνει όλη αυτή τη διαδικασία που σας είπα πριν. Κλείνοντας, ήθελα να πω ότι κοινός στόχος όλων μας θα πρέπει να είναι και στο τελευταίο μέρος της Ελλάδας ότι η Αλεξάνδρεια θα πρέπει να ακούγεται για τα καλά και όχι για τα άσχημα. Γιατί έχουμε πολλά να επιδείξουμε, πολλά περισσότερα τα καλά τα οποία έχουμε κάνει και είναι πολύ λίγα, ίσως μηδαμινά, τα άσχημα που υπάρχουν σε αυτόν τον τόπο. Επιγραμματικά, εκ των όσων υπόθηκαν από μένα και τον Δήμαρχο, θέλω να κρατήσετε κι εσείς και οι συνδημότες μας στο μυαλό σας και στα γραπτά σας τρία σημεία. Πρώτον, η πρόθεση. Η πρόθεση και η πολιτική βούληση ήταν αυτή που μας οδήγησαν να πορευτούμε με τον τρόπο που πορευθήκαμε, με υψηλό αίσθημα ευθύνης. Δεύτερον, οι δαπάνες. Απολύτως νόμιμες, καταγεγραμμένες και ελεγμένες από την Επίτροπο. Και τρίτον, βεβαίως, πρέπει να είναι πεποίθηση όλων και είναι αυτό που πρέπει να αποτυπωθεί τελικά, είναι ότι η προσπάθεια μέσα από όλες αυτές τις νόμιμες διαδικασίες έφερε αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα είναι τέτοιο βεβαίως για το οποίο καθημερινά κρινόμαστε. Διαβεβαιώνω όμως και εσάς και όλους τους συνδημότες ότι σίγουρα και γρήγορα το αποτέλεσμα θα βελτιωθεί και θα είναι καλύτερο και όλοι θα είμαστε περισσότερο ικανοποιημένοι από ό,τι είμαστε σήμερα. Ζήτησα εγώ να επισκεφτώ τον εισαγγελέα. Σε συνεννόηση βεβαίως με τον Δήμαρχο θα πηγαίναμε μαζί. Εκεί συναντήσαμε, θεωρώ με πρωτοβουλία του εισαγγελέα, φαντάζομαι, δεν είμαι και πολύ σίγουρος, και δύο κυρίες οι οποίες ανήκουν σε φιλοζωικές οργανώσεις. Για να απαντήσω όμως τελικά στο ερώτημά σας, ήταν ότι ήταν δική μου πρωτοβουλία να επισκεφθώ και να ενημερώσω τον εισαγγελέα για τα όσα συμβαίνουν. Να καταδείξω την ειλικρινή πρόθεση της διοίκησης για όσα έγιναν και για όσα πρόκειται να γίνουν. Χωρίς δικαιολογίες και χωρίς υπεκφυγές. Αυτό το αντελήφθη ο κ. Εισαγγελέας
και εγώ είμαι ιδιαίτερα ικανοποιημένος. Όχι κάτω από την πίεση της συναφόρας που ήδη όχι, είναι. Όχι. Ήθελα να του πω την αλήθεια για να, να μας αντιμετωπίσει και αυτός κάτω από αυτό το πνεύμα. Και πράγματι ήταν, θεωρώ πως η συνάντησή μας ήταν χρήσιμη και ωφέλιμη. Ο καθένας επιλέγει και δημοσιεύει αυτά τα οποία αυτός κρίνει σκόπιμα για να ενημερώσει το κοινό. Δεν θα κινηθούμε φιλοζωικές, πλην όμως, ούτε για τις φιλοζωικές. Οι φιλοζωικές δείχνουν πράγματι έναν υπέρμετρο ζήλο προς αυτή την κατεύθυνση, αποχωρώντας από τον εισαγγελέα, τους είπα αυτό που είπα και σε εσάς. Ναι, μεν τα αιτήματά σας, τα καθόλου νόμιμα, αξιόλογα και χρήσιμα, βάλτε απέναντι κι εσείς τις πραγματικές δυνατότητες που έχει αυτός ο οργανισμός για να τα απεξέλθει σε αυτό. Θεωρώ πως οι δυνατότητες είναι τέτοιες που εμείς υπερκαλύψαμε το κομμάτι των δυνατοτήτων και προβήκαμε σε περαιτέρω ενέργειες και βήματα. Είμαστε οι τελευταίοι που θα επιθυμούσαμε το διασυρμό του τόπου μας και των δημοτών μας και γενικώς της νοοτροπίας που υπάρχει στην περιοχή μας. Ό,τι θεωρείτε ότι βλάπτει την εικόνα μας ως τόπο και ως Δήμο, βεβαίως και δεν μας ευχαριστεί. Η ευθύνη όμως επί του προκειμένου δεν ανήκει στη Δημοτική Αρχή. Θεωρώ πως με συνεννόηση και με καλή συνεργασία και αυτά μπορούν να ξεπεραστούν και να αποφευχθούν τέτοιου είδους φαινόμενα που δυσφημούν την πόλη. Από την άλλη θα πρέπει βεβαίως να πούμε ότι κάποια γεγονότα είναι γεγονότα και προβάλλονται. Την αξιολόγηση αυτών την κάνετε κυρίως εσείς που τα προβάλλετε. Σαφέστατα τη δική μου άποψη καταθέτω. Γιατί και επειδή μιλάμε για την πόλη που μας ασχολείται όλοι, να συνεχίσω λίγο. Να διαφωνούμε με αυτά. Γιατί έγιναν σημαντικά γεγονότα που άφηνε η Δημοτική Αρχή να προλάβει τις κακές εντυπώσεις. Ακόμα και με το αθώο, το ανευδόλου, πρωταπληριάτικο ψέμα. Το οποίο προκάλεσε ταραχή και εσείς μας λέτε. Να αντιστρέψω την ερώτηση και να σας πω όχι, όχι, όχι. Είπαμε ότι σήμερα θα κουβεντιάσουμε για τα αδέσποτα. Σήμερα θα κουβεντιάσουμε για τη δυσφήμιση. Για τα αδέσποτα θα κουβεντιάσουμε, όχι για τη δυσφήμιση, κύριε Σουλόπουλε. Βεβαίως προκύπτει αυτή, προκύπτει αυτή εκ των πραγμάτων. Για τα αδέσποτα να θέσετε ερωτήσεις. Για τα υπόλοιπα, εγώ θα σας δώσω την ευκαιρία μια άλλη φορά και μάλιστα σύντομα να κουβεντιάσουμε ευρύτατα. Κύριε Δήμαρχε, δύο ερωτήσεις. Όσον αφορά τα 70.000 ευρώ, με προλάβατε, τα είπατε. Θα ρωτούσα αν ήταν αποκλειστικά και μόνο γι' αυτό, ή αν λύθηκαν τα χρήματα από κάποιους άλλους πόρους. Η δεύτερη, η πρώτη ερώτηση, αφού αυτό το θέμα το κλείσαμε, είναι εξής. Μιλάμε, και την ερώτηση να απευθύνω και στους δύο, μιλάμε για προσωρινό χώρο. Μάλλον για χώρο προσωρινής φύλαξης. Τι ακριβώς είναι αυτό, για να το, καταλάβουμε κι εμείς, να το καταλάβουμε και ο κόσμος. Το πρώτο. Ναι. Και το δεύτερο. Από ποια σημεία του Δήμου γίνεται η περισυλλογή των αδέσποτων και πού θα πρέπει να απευθύνεται ο πολίτης ο οποίος βλέπει κάτι, ούτως ώστε να ενημερώσει το Δήμο για να πάει να γίνει η περισυλλογή. Ναι. Σας απαντήσει, Κώστα. Στο πρώτο ερώτημα μας είπατε τι σημαίνει, ποια είναι η έννοια του προσωρινού χώρου φύλαξης των δηλαδή, ζώων. Ποια είναι η πορεία. Σας είπα και πριν ότι αυτός ο χώρος κυρίως έγινε και με τις συγκεκριμένες οικονομικές δυνατότητες που υπήρχαν και φυσικά που υπάρχουν, δεν έχουν βελτιωθεί με τη γενική εικόνα και της χώρας και έχουν κατασκευαστεί 12 κλουβιά. Αυτά τα συγκεκριμένα κλουβιά πρέπει να φιλοξενούν πρωτίστως, αρχής γεννωμένης από εκεί, κυρίως σκυλιά τα οποία έχουν επιτεθεί σε δημότες μας και χρήζουν, όπως προβλέπει ο νόμος, μία ιατρική παρακολούθηση. Εκεί λοιπόν μπαίνουν τα σκυλιά, περιποιούνται, βλέπουν την κατάσταση πώς βελτιώνονται τα σκυλιά, είτε με την παρέμβαση του κτηνίατρου, είτε με εμβολιασμούς τα οποία κάνει και μετά ελευθερώνονται στο περιβάλλον των χώρων. Από εκεί που πιάστηκε το σκυλί. Οι δυνατότητες αυτή τη στιγμή, όπως έχει διαμορφωθεί η κατάσταση, δεν είναι μεγάλες μέσα σε εκείνον τον χώρο. Αύριο έχουμε ραντεβού με τον Διευθυντή της Κτηνιατρικής Υπηρεσίας και η Τεχνική Υπηρεσία μαζί, ώστε να προχωρήσουμε στη διαδικασία που χρήζει για την αδειοδότησή του και μετέπειτα πάλι με χρήματα που δεν είναι ονοματισμένα, αλλά με τα χρήματα όλων των δημοτών, να ξανακάνουμε μία παρέμβαση ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να φιλοξενούμε περισσότερα ζώα. Για να μεγαλώσουμε τον κόσμο. Θα προσπαθήσουμε, είναι στις σκέψεις μας, να διευρύνουμε και τον χώρο να το μεγαλώσουμε ώστε να μπορούμε να επιλύσουμε, όπως είπα και πριν, καλύτερα το πρόβλημα.
Το δεύτερο ερώτημα ήταν από ποια σημεία του Δήμου και πώς εγώ, ο οποίος κατοικός στο πλατή, ας πούμε, πώς θα απευθυνθώ τους ώστε να έρθετε να πάρετε κάποιο σπίτι να το πάτε εκεί. Κυρίως η δράση είχε γίνει μετά από τις επιθέσεις. Και όχι, αφορά όλο το Δήμο, όχι μόνο την Αλεξάνδρεια. Όχι, εννοώ ότι μέχρι τώρα, ας πούμε, είδαμε ότι ξαφνικά τα σκυλιά φύγανε από την Αλεξάνδρεια ενώ εξακολουθούν ακόμα να υπάρχουν σε διάφορα. Όχι, εάν σας δείξουμε, γιατί έχουμε πάρα πολλές καταγγελίες και πάρα πολλές πιέσεις από όλα τα δημοτικά διαμερίσματα. Και από το Νεόκαστρο και από το Μελίκι και από το Σταυρό και από το Πλατή, γενικά από όλα τα δημοτικά διαμερίσματα που μας λένε ότι υπάρχουν επικίνδυνα σκυλιά. Είχαμε και εκεί επιθέσεις ζώων σε ανθρώπους και έχουμε παρέμβει και εκεί. Αυτή η δράση, αυτή η δομή έγινε για όλα τα δημοτικά διαμερίσματα, για όλους τους δημότες. Συνεχίζουν πάλι οι δημότες μας να απευθύνονται προς το τηλέφωνο το οποίο είχαμε δώσει στη δημοσιότητα και από μια συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου, στο συγκεκριμένο ζωοκόμο που υπάρχει, ώστε να μπορέσουν να τα περισυλλέγουν και να τα πηγαίνουν στον χώρο προσωρινής φύλαξης. Εκεί, όπως σας είπε ο Δήμαρχος, θα βελτιώσουμε τους χώρους διαβίωσης των σκυλιών. Άρα συνεχίζεται αυτή η δράση, οφείλουμε να εκδώσουμε την άδεια και να βελτιώσουμε ακόμη καλύτερα για να μπορέσουμε να διευθύνουμε και περισσότερα σκυλιά. Βλέπει η νομοθεσία και ξεκινώντας αυτή εκεί πέρα τη δράση, σας είχα πει ότι σε ένα δημοτικό συμβούλιο είχα επισκεφτεί τον διοικητή του ΑΤΑΦ Αλεξάνδρειας. Την οποία έχουν και την υποχρέωση στα δεσποζόμενα ζώα να κάνουν ελέγχους για να μην υπάρχουν αυτά τα μικροτσίπ στα ζώα. Μου είχε πει τότε ότι αδυνατεί λόγω του ότι δεν έχει το ανάλογο προσωπικό να μπορέσει να τα απεξέλθει και σε αυτό που νομίμως έχουν αυτή την υποχρέωση να ελέγχουν. Εμείς, πέρα από τη σύμβαση που έχουμε με τον κτηνίατρο και αφορά τους εμβολιασμούς, τις στηρώσεις αλλά και την αποθεραπεία κάποιων ζώων, δεν δικαιούμαστε να κάνουμε καμιά άλλη παρέμβαση. Να όσο γίνεται όμως, νομίζω σήμερα διάβασα. Ναι, ακριβώς. Τώρα ξεκινάει. Υπάρχει ανακοίνωση από το Δήμο της Νάμψος. Κάποια άλλη ερώτηση. Ναι, θέλω να πω κάτι εγώ. Σχετικά με τις φωτογραφίες, αυτές που δημοσιευθήκαν, είναι αληθινές ή όχι? Ελεγχθήκαν από την Δημοτική Αρχή, είναι πραγματικότητα ή είναι από κάπου αλλού ή μοντάζ? Ελέγξατε? Γιατί ακούω για δυσφήμιση και όλα αυτά. Έτσι. Διότι η δυσφήμιση δεν είναι αν γίνεται κάτι που είναι ψέματα. Ήταν αληθινές οι φωτογραφίες ή όχι? Για το αν είναι σημερινές ή όχι, αυτό αποδεικνύεται ότι πριν από 4 μέρες. Όχι, εγώ ρωτώ, δεν έχω κανένα αμφιβολία. Την απάντηση δίνω στο ερώτημά σας, σαφώς. Και με ντοκουμέντα θα σας απαντήσω. Πριν από 4 μέρες, μετά την ανακοίνωση ότι ενδεχομένως κάποιοι υποστηρίζουν ότι είναι σημερινές, υπήρξε επίσκεψη της κοινωνικής υπηρεσίας. Που μέσα από την έκθεση την οποία συνέταξε δεν προκύπτει κάτι τέτοιο. Άρα η απάντηση δίνεται μέσα από εκεί. Μετά εκείνο το. Επειδή ξαναβγήκαν όμως φωτογραφίες, κύριε Δήμαρχε, λένε φωτογραφίες όπως. Υπάρχουν για τα εκκλησία. Όπως υπερασπίζονται οι φιλοζωικοί, έτσι. Η απάντηση είναι ότι αφορούν το παρελθόν. Αυτοί λένε ότι τον Απρίλιο του τώρα, καφέ. Απρίλιο 16. Μιλώ και για τα συγκεκριμένα ζώα που φωτογραφίζονται, γιατί σε όλα τα περιστατικά που συμβαίνουν μέσα σε εκείνο τον χώρο. Παρεμβαίνει ο κτηνίατρος. Για όλα λοιπόν εκείνα τα ζώα υπάρχουν οι εκθέσεις του κτηνιάτρου που λένε ότι για το συγκεκριμένο ζώο που είχε τα εντόστια, τα έντερα έξω, πότε ακριβώς είχε συμβεί αυτό το συμβάν και υπάρχει κτηνιατρική γνωμάτευση, την αρρώστια του ζώου, το τι είχε πάθει το ζώο και το τι συνέβη μελλοντικά το συγκεκριμένο ζώο. Και για όλα τα υπόλοιπα υπάρχουν οι κτηνιατρικές γνωματεύσεις του ανάδοχου κτηνίατρου. Του επιστήμονα και όχι δικές μας. Άρα αυτά αποδεικνύονται και από επίσημα έγγραφα. Άρα δηλαδή οι φωτογραφίες δεν έχουν μια σχέση με το φέτος. Δεν έχουν φέτος σε καμία περίπτωση. Αυτό που υποστηρίζουν οι φιλοζωικές και οι φιλόζωοι της πόλης μας, την οποία οφείλω εδώ να πω ότι έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία. Δεν ξέρω δομόμενοι από πού ανέκυψε αυτό το θέμα και πραγματικά εκείνη τη μέρα δέχτηκα μια ερώτηση. Από συνάδελφο δημοσιογράφο που έλεγε κύριε Ναυμάτη, από πού ανέκυψε αυτό το θέμα σήμερα και δεν ήξερα την απάντηση. Πραγματικά δεν ξέρω, δεν σας έχουμε κρατήσει κάτι κρυφό. Σε καμία περίπτωση δεν είχαμε κάτι να κρύψουμε. Έγινε μια επίσκεψη και το βράδυ βγήκαν στη δημοσιότητα κάποιες φωτογραφίες. Σίγουρα ανήκουν στο παρελθόν, υπάρχουν γνωματεύσεις, σας το λέω και αυτά όλα που τα λέμε γιατί υπάρχουν επίσημα έγγραφα. Εκεί όμως αυτό που υποστηρίζουν οι φιλοζωικές είναι ότι στον προαύλιο χώρο. Υπάρχουν σκυλιά τα οποία συνυπάρχουν. Δηλαδή μεγάλα με μικρά. Και εκεί πέρα υπάρχει κάποια αίσθηση από τις φιλοζωικές. Λοιπόν, για εκείνο το πρόβλημα θα δώσουμε λύση. Είπαμε ότι θα γίνουν χωρίσματα, να μπαίνουν κάθε ηλικίας
σκυλιού σε κάθε ένα χώρισμα διαφορετικό, ώστε να μην επικοινωνούν τα μεγάλα με τα μικρά. Σε καμία περίπτωση αυτές όμως οι φωτογραφίες που είδαμε, οι οποίες ήταν και σοκαριστικές, δεν αφορούσαν την φετινή χρονιά. Αν κατάλαβα καλά. Αυτό είναι ένα ζήτημα, παιδιά, που πράγματι πρέπει να αντιμετωπιστεί, σκυλιά μεγάλα, σκυλιά μικρά. Όμως αναλογιστείτε και το τι γίνεται η μάνα με τα μωρά. Εκεί αναγκαστικά συνυπάρχει το μεγάλο με το μικρό. Επομένως, εκεί τι γίνεται. Είναι μια άλλη διαδικασία δηλαδή που χρειάζεται πολύ μεγάλη επένδυση, πολύ καλές υποδομές για να αντιμετωπιστεί και αυτό. Τη δυνατότητα δεν την έχουμε. Επαναλαμβάνω, κάνουμε το καλύτερο δυνατό προς το να αποσυμφορήσουμε την πόλη και τα χωριά. Να διευκρινίσουμε λίγο κάτι ακόμα. Δεν είναι ο Δήμος σε κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα που παίρνει χρήματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση ή από οπουδήποτε. Το αλλά έχουμε ξεκαθαρίσει αυτό, κυρία Καραγιάννη. Είναι πολιτική βούληση δηλαδή του Δήμου να είναι πολιτική βούληση του Δήμου να ασχοληθεί με το θέμα και το κάνει με κινήσεις που αποσκοπούν στην αντιμετώπιση του θέματος υπέρ των Δημοτών. Δεν υπάρχει πρόγραμμα που συμμετέχει ο Δήμος και δεν παίρνει χρήματα ο Δήμος για αυτό το σκοπό. Είναι ξεκάθαρο. Συγγνώμη, προηγουμένως, γιατί προφανώς παρεμηνέθηκε η ερώτηση του συναδέλφου κυρίου Καμπάνη. Σας ρώτησε, νομίζω, εντάξει, σωστά απαντήσατε για το πότε έγινε αυτή η φωτογράφηση, έτσι, αλλά ρώτησε και κάτι άλλο, το οποίο ίσως το περάσατε, το λησμονήσατε. Εάν είναι γνήσιες οι φωτογραφίες. Οι φωτογραφίες... Ή αν είναι προϊόν μοντάζ. Έτσι νομίζω ότι σας ρώτησα. Από ό,τι αντιλαμβανόμαι στην ερώτησή σας, είπατε ότι αν είναι φετινές φωτογραφίες. Και αν ελέγχθηκαν, δεν είναι πραγματικό. Επειδή ισχυρίζονται ότι οι φωτογραφίες αυτές, τρεις είναι παλιές και οι υπόλοιπες είναι τον Απρίλιο του 16. Έτσι ισχυρίζονται. Οι φωτογραφίες αυτές δεν είναι της φετινής χρονιάς και υπάρχουν, σας το είπα, κτηνιατικές γνωματεύσεις. Όχι, δεν αφήσει το εγώ αυτά που λέτε. Αφορούν την περσινή χρονιά και για όλα αυτά υπάρχει γνωμάτευση για το πώς προέκυψε και τι έγινε εκεί πέρα. Δηλαδή και αυτά τα γεγονότα που διαπιστώθηκαν και αναρτήθηκαν στο διαδίκτυο ήταν εν γνώση του κτηνιάτου και κάναμε όλες τις προβλεπόμενες και εκθέσεις που έπρεπε να κάνουμε για να είμαστε απολύτως νόμιμοι. Επειδή ισχυρίζονται ότι είναι φωτογραφίες του 16, εκτός από τις 3. Έχω την γνωμάτευση να σας πω για το ένα σκυλί που έχει τα εντόστια του βγαλμένα που κρέμονται και υπάρχουν τα άλλα σκυλιά, αφορά τον μήνα Δεκέμβριο του 2015. Υπάρχει κτηνιατρική γνωμάτευση που λέει ότι το σκυλί αυτό με την τάδε σήμανση που είχε βρέθηκε νεκρός με διάσπαση του χειρουργικού τραύματος και εξπλαχνισμό. Το ζώο είχε εκδηλώσει προδεκαήμερο κανιβαλισμό στα 3 από τα 4 κουτάβια του ηλικίως 2 μηνών. Για το συγκεκριμένο, με την υπογραφή του ανάδοχου κτηνιάτου. Για το συγκεκριμένο. Για τα υπόλοιπα πάλι που βρέθηκε ένα που αποτυπώνεται και δείξει φωτογραφίες ότι έχει γίνει νεκρό. Υπάρχει άλλη γνωμάτευση για το πώς προέκυψε, για το τι θεραπεία για να ακολουθήσει πιο μπροστά. Δηλαδή δεν γίνεται εκεί πέρα ανεξέλεκτα ό,τι θέλει ο καθένας σε εκείνο το συγκεκριμένο χώρο. Υπάρχει μια διαδικασία. Σαφώς και προκύπτουν θάνατοι. Σαφώς και προκύπτουν κάποιες αρρώστιες που οδηγούν τα ζώα στο θάνατο. Αυτά όμως γίνονται και με γνωματεύσεις, όπως σας το είπα και το ξαναπώ για πολλωστή φορά, το ανάδοχο κτηνίατρο. Εγώ μπορώ να ρωτήσω κάτι. Πληρώσαμε γιατί έχει οικονομική. Ναι, ναι, θέλω να ρωτήσω κάτι. Παιδιά, δύο ερωτήσεις ακόμη. Καμία. Δύο δευτερόλεπτα. Θέλω μια αξιολόγηση, μια αποτίμηση. Είπες προηγουμένως, Αντιδήμαρχε, ότι δεν μπορείς να βρεις το αίτιο, έτσι, μετά την επίσκεψή σου με το σχολείο, γιατί εμφανίστηκαν αυτού του είδους οι φωτογραφίες. Εμφανίστηκαν ως αντίδραση σε τι. Εγώ αντιλαμβάνομαι τώρα τι γίνεται και τι παίζει, από όλα αυτά τα οποία είπες. Προέκυψε αυτή η αντίδραση από τους φιλόζωους, διότι πιθανόν είναι αποκλεισμένη από τη διαχείριση του χώρου. Αυτή είναι η ερώτηση. Είναι αποκλεισμένη. Ποιος την κάνει τη διαχείριση του χώρου. Ο Δήμος και ο ζωοκόμος, οι φιλόζωοι έχουν παρέμβαση, λόγω εκεί μέσα. Σας είπα και πριν ότι η συνεργασία μας με τους φιλόζωους προσπαθούμε να έχουμε μια αγαστή συνεργασία. Σωστό. Έχουν παρέμβαση και μέσα. Υπάρχει και μια πενταμελής επιτοπής διαχείρισης των αδέσποτων ζώων από δύο ερετούς του Δήμου Αλεξάνδρειας και μέσα στα υπόλοιπα μέλη υπάρχουν και άνθρωποι της φιλοζωικής. Σαφώς και έχουμε καλή συνεργασία. Παρέμβαση στον χώρο είχαν στο παρελθόν με κλειδί,
Τους ξαναδίνει τη δυνατότητα έχουν. Να έχουν και τώρα. Δηλαδή, αυτό το διάστημα το... έχουν. Βεβαίως και έχουν. Το Σάββατο, το απόγευμα, αυτό το Σάββατο μας πέρασε προχθές, υπήρχαν οι τρεις γυναίκες από τη Φιλοζωική, οι οποίες και παρουσία δικιά μου και του κυρίου Ιωάννου, που είναι ζωοκόμος, βοηθούσαν και αυτές στον καθαρισμό και στην περίθαλψη των ζώων. Βεβαίως και έχουν και θέλουμε ακόμη περισσότερη βοήθειά τους και τους παρέχουμε και εμείς βοήθεια στον βαθμό που μπορούμε. Αυτή είναι η λογική μας. Να πω κάτι λίγο στον κύριο Μόκλα. Επί της ουσίας του ερωτήματος, ποιος έχει τη διαχείριση του χώρου, ποιος κρίνεται τούτη τη στιγμή για την πορεία του χώρου φύλαξης και για το πώς αντιμετωπίζεται το ζήτημα. Σαφέστατα ο Δήμος και καμία Φιλοζωική. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν ότι από αυτό προκύπτει ότι τη διαχείριση του χώρου βεβαίως και την έχει ο Δήμος. Πάντα όμως δίπλα σε αυτό βάζω τη δυνατότητα που έχει ο Δήμος, όχι δυνατότητα αντιμετώπισης ζητημάτων κρίσεως επί του συγκεκριμένου, αλλά την οικονομική δυνατότητα. Θεωρούμε λοιπόν πως στα πλαίσια των δυνατοτήτων μας επ' αυτού αριστεύουμε. Ευχαριστώ. Την ευθύνη την έχω εγώ και ο κύριος Ναλπάντης κυρία, έτσι, δηλαδή η Επιτροπή υπάρχει, ελέγχεται